Προσδημάζεσαι. Έλα κάτσε από εδώ. Δεν θα φαίνομαι. Να μου εκεί. Θα φαίνεσαι, μην αγχώνεσαι. Πάντα θα φαίνεσαι. Στο χέρι μου είναι. Ναι. Για πείτε. Φέρει γρήγορα. Ποιος μωρέ. Εγώ δεν κάνω τέτοια. Έλα κάτσε από εδώ. Έλα, μωρέ, Νιώθω άβολα. όχι, όχι. Νιώθω πολύ άβολα εγώ τώρα. Μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι, παιδιά. Έτσι πρέπει να πάω να μαζέψω σε λίγο. Θα το φτάσω από εκεί. Τι να μαζί, τα μάζευτε. Τα κουτίδια. Έλα, ήρθε. Πείτε τη, τι θέλετε να τη πείτε. Ποιο είναι σφάκι. Εγώ βρε παιδιά. Εγώ. Ρωτήστε με τι θέλετε. Καλό είναι αυτό το φως που έχεις. Και σκέψου το έχω στο πιο χαμηλό τώρα. Άμα το βάλω τέρμα, άστο θα τυφλωθούμε. Καλά, θα τυφλωθούμε. Λέει Πανούλη πριν το μέλι από παιδιά σου λέω, μετά το άνοιξε. Τι λέει αυτός. Τι λέει, όπα. Μπέρι, μπέρι. Σοφάκι, βλαχοπούλα, κορίτσια σπίτι. Τι! Εγώ. Εσύ. Από πού και σπίτι. Αυτή η κουκλά. Εγώ από πού και σπού. Βλαχοπούλα, κορίτσια σπίτι. Όχι, αυτό είναι προσβολή. Sorry. Καλό είναι. Κορίτσια σπίτι, ξέρεις. Κορίτσια σπίτι, όχι κορίτσια σπίτι. Άσε μας βρε, άσε μας. Όπα. Μόλα με τις μίλα εσύ κοπέλα, εμείς λέμε τα δικά μας. Λέει τα δικά μας. Μίλα. Ναι, το καταλάβαμε. Πήρε. Τι ωραία που είμαστε έτσι. Πριν τι έλεγε η Νιάθα. Τι έλεγε. Ναι. Εγώ δεν ξέρω τι έλεγα πριν. Έλεγε σε προμότερα εκεί πέρα. Σοφάκι. Μικρή φαίνεσαι. Μικρή και τριανταφυλλένη. Μικρή είμαι. Θα μαζέψω αγάπη κοντά. Άντε καλά. Πόσους έχεις τώρα μέσα? 33. Πες είχαμε περισσότερους προχθές. Ωραία και πριν είχα 50 άτομα, αλλά ξέρεις, πάνε, έρχονται. Τι λέει? Και εγώ στο Άμα δεν το προλαβαίνει, άμα δεν το βλέπεις εδώ με την καρδιά, διαβάζεις το ποδό. Εκεί δεν βλέπω τίποτα. Και εγώ στο mail το γνώρισα τα παιδιά πριν και μια δεκαριά. Πήγαινε στον Πανούλη. Εδώ είμαστε εμείς τώρα. Πώς θα γίνει. Τι πάω το τρως, για πες. Έφαγα. Αυτό Αλμυρή που... καραμέλα. Αλμυρή καραμέλα με σοκολάτα. Το έφαγα όμως. Πόσο στα 10. 8,5 στα 10. Και δουλεύεις και εδώ, θα έχεις δει σίγουρα πολλές φορές. Λέει, Σοβάκι σε ποια ηλικία. Α, καλά, ναι. Ο κολλητός μου μεγάλωσε πατήσια και πηγαίνει με αγκάτα.